Αξίζει να πάει στο iPhone 12 το 2025? Θα δούμε αν αξίζει. Έχει πάρα πολλά χρώματα. Άμα θες κάποιο χρώμα από αυτό, απλά το αγοράζεις με αυτό το χρώμα. Τραβάει σε 4K. Ήταν ένα από τα πρώτα κινητά νομίζω που τράβαγε σε 4K. Έχει και μία wide camera και μία ultra wide. Έχει ένα XDR display. Έχει ένα α14 Bionic chip το οποίο είναι καλό για gaming. Και είναι MagSafe, δηλαδή μπορείς να το φορτίσεις με MagSafe φορτιστή και μπορείς να βάλεις ένα powerbank που έχει MagSafe. Και αυτή εδώ είναι η σύγκριση του iPhone 12 και του iPhone 13. Πρώτον, πώς συγκρίνονται. Η οθόνη του είναι ίδια. Η μπαταρία του είναι ίδια, αλλά εδώ πέρα απόδοση. Το iPhone 12 εδώ πέρα λίγο λακάρει. Το νικάει για πολύ λίγο το iPhone 13. Η κάμερα ίδια και η ήχος ίδια. Το design είναι το ίδιο, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Το ίδιο. Το ύψος. Το iPhone 12 το περνάει για πολύ τσικ, δηλαδή 147 με 146, δηλαδή πάρα πολύ λίγο. Το βάρος, το iPhone 13 είναι 176 γραμμάρια και το βάρος του iPhone 12 είναι 164 γραμμάρια. Το πάχος στο iPhone 12 είναι 7,4 μέτρα και στο iPhone 13 είναι 7,6 μέτρα. Ο όγκος του είναι σχεδόν οι ίδιοι, δηλαδή ένα παραπάνω το πολύ. Η οθόνη του iPhone 12 είναι 1170 επί 2532 pixels και το ίδιο εδώ πέρα, όπως τα pixels εδώ. Το μέγεθος είναι το ίδιο της οθόνης. Μπαταρία ίδια. Αφαιρούμε την μπαταρία, όχι. Έχουν MagSafe και τα δύο. Φόρτιση γρήγορη έχουν, και απλά εδώ θα το αφήσω να ρολάρει για τους nerds, επειδή βαριέμαι να τα λέω. Εγώ λέω ναι, αξίζει να το πάω στο 2025 άμα είσαι σε budget και θες ας πούμε κάτι απλό. Κάντε και ένα like και sub, επειδή θέλω να γίνω content creator, δηλαδή θέλω